κράνιο για μένα είναι ό,τι πιο βαθύ μπορώ να φανταστώ σε ψυχοθεραπεία. Και συνάμα είναι ένα σπάνιο ταξίδι φιλοσοφίας. Εγώ βρήκα έναν γέροντα σοφό μέσα. Και εξάλλου, τι είναι η φιλοσοφία εάν όχι η αναζήτηση της αλήθειας? Για μένα η κρανιοϊερή ήρθε στη ζωή μου σε μια στιγμή της ζωής μου που έψαχνα πάρα πολλές απαντήσεις και νόμιζα θα τις βρω οπουδήποτε στη σφαίρα της θεωρίας, αλλά βρήκα πάρα πολλές στο πιο απλό φαινομενικά πράγμα που είναι το άγγιγμα. Γιατί ζώντας την καθημερινότητα, είχα ξεχάσει και είχα αφήσει πίσω μου πάρα πολλά σημεία του σώματός μου, οπότε μέσα από την κρανιοϊερή βοηθήθηκα να συνειδητοποιήσω την ύπαρξή μου, ότι τα πόδια μου, τα χέρια μου, όλα τα σημεία του σώματός μου. Οπότε μου έδωσε απαντήσεις πραγματικές. Η κρανιοϊερή για μένα είναι μια ευκαιρία να συνδεθώ με το σώμα μου και να του δώσω το μικρόφωνο, να ακουστεί, να πει αυτά που έχει να πει, που μέσα στην καθημερινότητα είναι δύσκολο να το αφήσεις να γίνει. Λοιπόν, το κράνιο για μένα είναι μία πυξίδα και μία άγκυρα. Νιώθω ότι είναι ο πιο ασφαλής τρόπος για να προσεγγίσω τον εαυτό μου, τα θέλω μου, το τι μου συμβαίνει, το τι χρειάζομαι, χωρίς να υπάρχει οποιαδήποτε παρεμβολή από το μυαλό μου, από κάποιον άλλο που θα με καθοδηγήσει, από οτιδήποτε άλλο δεν είμαι εγώ ουσιαστικά. Η κρανιοϊερή. Η κρανιοϊερή για μένα είναι ένα ταξίδι στο σώμα. Είναι μια διαδικασία που με συνδέει με το σώμα με τρόπους που δεν είχα φανταστεί και είναι μια επικοινωνία και είναι ένα πράγμα το οποίο μένει, το βλέπεις κάθε μέρα πώς λειτουργεί σιγά σιγά στη ζωή, κάθε μέρα και κάπως κάτι κάθε φορά σου αφήνει και είναι απίστευτο αυτό. Το κράνιο για μένα είναι τώρα πια μια φιλοσοφία. Είναι κάπως μια στάση ζωής, το πώς να στέκεσαι δίπλα σε κάποιον, χωρίς να ζητάς κάτι, χωρίς να έχεις προσδοκίες και απλά να είσαι δίπλα του. Και αυτό είναι κάτι που το ψάχνω και για μένα, πώς να στέκομαι έτσι δίπλα μου. Για μένα είναι ένας δρόμος, αυτό είναι, και μια συνάντηση με το σώμα μου, με τις μνήμες μου, με τα αισθήματά μου και με αυτά που θέλω να μου πω, αλλά δεν έχω τρόπο. Αυτό είναι για μένα. Προσωπικά με έχει βοηθήσει να αποκτήσω επίγνωση. Με βοήθησε να διακρίνω το νιώθω, το σκέφτομαι, το θέλω από το πρέπει. Και έτσι να καταλαγιάσω την τρομακτική δυνατότητα που έχει ο νους να ορίζει την πραγματικότητά μας. Είτε μιλάμε για νεύρωση, είτε πρόκειται για ψύχωση ακόμα. Σε θεραπευτικό επίπεδο θα έλεγα αυτό, ότι στην ουσία με έχει κάνει να συνειδητοποιήσω πως κάθε σημείο του σώματός μας είναι ζωντανό και περιμένει κάτι από εμάς να του δώσουμε. Έχουν βγει πράγματα που ήταν εκεί και τα αγνοούσα, ήταν εκεί και δεν ήθελα να τα ακούσω. Και επικοινωνήθηκαν ουσιαστικά οι ανάγκες που υπάρχουν και τις περισσότερες φορές τις επισκιάζει το μυαλό και η σκέψη. Ναι. Σε θεραπευτικό επίπεδο έχει προσεγγίσει αυτά που δεν μπορούσα να προσεγγίσω με λεκτικό τρόπο, με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Έχει ανασύρει
τραύματα τα οποία δεν θυμόμουν ίσως κιόλας. Και αυτό έχει βοηθήσει στο σήμερα, στο να καταλάβω πολλά πράγματα που δεν μπορούσα να τα εξηγήσω. Που αυτό μου έδωσε μια αίσθηση ασφάλειας και ηρεμίας, γιατί μπορεί να αισθανόμουν ακόμα και τρελή για κάποια πράγματα που δεν μπορούσα να εξηγήσω. Μου έχει προσφέρει την επαφή με διαφορετικές ποιότητες συναισθημάτων, δηλαδή έχω βιώσει τον πόνο με έναν τρόπο, στο κράνιο μέσα τον έχω βιώσει με έναν άλλο τρόπο, εκτός του κράνιο τον έχω νιώσει και καταστροφικό, εντός του κράνιο είχε μια ποιότητα η οποία όχι απλά δεν ήταν καταστροφική, ήταν απελευθερωτική, αναγκαία και μου προκαλούσε μια ηρεμία και ευγνωμοσύνη κιόλας που τον ένιωσα αυτό το πόνο. Σαν να αγιώθηκαν τα συναισθήματά μου, να καταλαβαίνω δηλαδή εκτός του κράνιου πότε ένα συναίσθημα που νιώθω επηρεάζεται από το κεφάλι μου ή από οτιδήποτε και ποια είναι η πραγματική του η γνήσια του ταυτότητα και ποιότητα. Με έχει βοηθήσει να συνδέομαι με το σώμα μου, με έχει βοηθήσει να αγαπάω το σώμα μου, να ευγνωμονώ το σώμα μου, να υπάρχει στην καθημερινότητα το σώμα μου σαν παράγοντας της καθημερινότητας και να μην είναι άγνωστο ή παρκαρισμένο κάπου. Με έχει βοηθήσει να αισθάνομαι ασφαλής στην επαφή τη σωματική με τους άλλους ανθρώπους. Με έχει βοηθήσει στη συγκέντρωση. Ναι, με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Γενικότερα έψαχνα λίγο σωματικά το πώς θα με προσεγγίσω και πώς θα συνδεθώ με μένα και ήταν ο κύριος δρόμος που μου έχει δείξει το προς τα που υπάρχει αυτό το φως και αυτή η αλήθεια που υπάρχει από μέσα μου και που είναι μόνο δική μου και μόνο για μένα. Θεραπευτικά νιώθω ότι με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Δηλαδή, μου ήταν εντυπωσιακό, γιατί από την πρώτη συνεδρία, ενώ είχα έρθει με μια ατζέντα και είχα σκεφτεί τι θέλω να κάνω, τι θέλω να πω, με ευνηδίασε, δηλαδή δεν είχα καθόλου έλεγχο πάνω στη διαδικασία και δεν ξέρω, τουλάχιστον στην πρώτη συνεδρία έγινε ένα κλικ μέσα μου και έλυσα κάτι το οποίο ήταν βασικό για μένα. Λύθηκε από μέσα προς τα έξω όμως, δηλαδή μέσα από το σώμα προς τα πάνω και όχι επειδή είχα σκεφτεί κάτι και το είχα ορίσει και... Δηλαδή πραγματικά μου συνέβη κάτι το οποίο ήταν αυτός ο λόγος που ήρθα εδώ. Δηλαδή να κάνω κάποιες αλλαγές ξεκινώντας από το σώμα. Σίγουρα με έχει βοηθήσει σε πολλά πράγματα. Έχω πολλά που νιώθω όταν σκέφτομαι αν έχω βοηθηθεί. Με έχει σίγουρα βοηθήσει να μάθω να με ακούω, να καταλαβαίνω από μέσα μου και όχι από πάνω μου που φτάνω, που σταματάω, που θέλω να πω όχι, που θέλω να πω ναι. Με έχει βοηθήσει και σωματικά, με τη μέση μου, με έχει βοηθήσει με τον αυγένα μου, με έχει βοηθήσει. Και αυτό που κυρίως με έχει βοηθήσει είναι ότι στα σωματικά μου συμπτώματα να σταματήσω να ανησυχώ
και να ξεκινήσω να αναρωτιέμαι. Αυτό είναι για μένα ένα πολύ σημαντικό βήμα. Και να καταλάβω ότι αυτά που μου συμβαίνουν αφορούν τη ζωή μου και όχι κάτι πολύ κακό που θα με βρει. Αυτό. Τι έχω να πω σε όσους είναι διστακτικοί να το δοκιμάσουν? Το κράνιο σε πηγαίνει σιγά σιγά. Το σώμα δεν θα σου δώσει τίποτα που δεν μπορείς να πάρεις. Ξάπλωσε και δοκίμασέ το. Το πολύ να χαλαρώσει. Αυτό από μόνο του δεν είναι λίγο. Θα πρότεινα σε όλους ανεπιφύλακτα να το δοκιμάσουν. Και το πιο σημαντικό ότι είναι μια διαδικασία στην οποία, εντάξει, είναι κάτι άγνωστο για όσους το κάνουν, οπότε καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο να αφαιθείς σε ένα άγνωστο μονοπάτι, αλλά αν δώσεις χρόνο και αφαιθείς, αλλά αυτό δεν μπορεί να γίνει από την πρώτη συνεδρία, από προσωπική εμπειρία, έδωσα χρόνο στο να αφαιθώ, σίγουρα θα οδηγήσει σε κάτι πάρα πολύ όμορφο, σε μια προσωπική ανακάλυψη για τον καθένα. Ένα μικρό άνοιγμα, μια χαραμάδα εκεί πέρα, να δώσει και αυτό το μικρόφωνο στο σώμα, να πει τις ανάγκες του, να πει αυτά που έχει, να πει τις μνήμες του και να δει πώς μπορεί να τα χρησιμοποιήσει αυτά και στην καθημερινότητά του και να βοηθηθεί. Θα έλεγα ότι θα ήθελα όλος ο κόσμος να έρθει σε επαφή με το κράνιο, γιατί αγαπάω τον κόσμο, θέλω οι άνθρωποι να γιατρεύονται και το κράνιο είναι ο δρόμος που έχω απόλυτη εμπιστοσύνη ότι μπορεί να το κάνει αυτό. Θα έλεγα σε όλους σίγουρα να το δοκιμάσουν, αλλά όχι ότι μία φορά, δύο. Θέλει λίγο συνέπεια για ένα διάστημα, να δει ο καθένας σιγά σιγά και να ξεκλειδώσει αυτή τη διαδικασία μέσα του, έτσι ώστε να αποκτήσει και εμπιστοσύνη περισσότερη. Οπότε σίγουρα θα ήταν πολύ ευχάριστο να έκανε όλος ο κόσμος. Θα έλεγα ότι είναι κάτι πολύ δυνατό, ότι πραγματικά είναι σαν να γίνεται ένα shift, σαν να αλλάζει κάτι μέσα σου χωρίς σιγά σιγά και έχει μια επίδραση πάνω σου η οποία εξακολουθεί να συμβαίνει ακόμα και όταν τελειώσει η συνεδρία. Εξακολουθεί αυτό να ζυμώνεται κάτι μέσα σου. Και σίγουρα να το δοκιμάσω. Θα έλεγα ότι λέω στους φίλους μου, κυρίως, πρέπει να κάνεις λίγο. Και το επόμενο που θα έλεγα είναι ότι αντιλαμβάνομαι το φόβο ή την αγωνία ή το πίσω βήμα που σου προκαλεί κάτι που δεν γνωρίζεις. Όμως, κατά τη γνώμη μου, από τη δικιά μου εμπειρία και από τις εμπειρίες άλλων που έχουμε μοιραστεί, νομίζω ότι είναι κάτι που όταν την πρώτη φορά που σου συμβαίνει και που μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία, μόνο του σε πηγαίνει κάπου που καταλαβαίνεις ότι αυτό είναι εντάξει για μένα, δεν είναι αυτό που φοβόμουν, είναι κάτι που είναι μέσα μου, μαζί μου. Αυτό.